Καλημέρα! Πώς πάει? Σε αυτό το βίντεο, για να μην κολλήσει έργο, μπράβο, βεβαίως. Σε αυτό το βίντεο θα κάνω κάτι που μου έχει ζητηθεί από την αδελφή μου εδώ και πάρα πολύ καιρό. Να βάψω αυτά τα δύο ρολόγια. Είναι αυτό και αυτό. Ουσιαστικά η παραγγελιά είναι να τα βάψω για το παιδικό δωμάτιο του baby. Οπότε θέλουμε κάτι παιδικό, κάτι χρωματίστο και κάτι ενδιαφέρον. Έχω σκεφτεί κάποια πράγματα, σε αυτό μάλλον. Σκέφτομαι να κάνω καμιλοπαρδάλες. Γιατί η καμιλοπάρδαλη είναι ένα staple στη συλλογή του μικρού. Οριακά παίζει να έχει μόνο έναν μασιτήρα. Πώς το λένε αυτό που έχει για να δαγκώνει. Αλλά τέλος πάντων, στην αδελφή μου αρέσουν οι καμιλοπαρδάλες. Θα φτιάξω καμιλοπάρδαλη. Είναι με το καρτελάκι. Στο Vinted θα το βάζα νέο με ετικέτα. Και μετά είναι αυτό. Οπότε δεν μπορώ. Ωραία, με αυτό θα δυσκολευτώ πάρα πολύ να δουλέψω γιατί με ενοχλεί πάρα πολύ η υφή του στα χέρια μου. Σκέφτομαι να το κάνω σαν σύμπαν. Τι σύμπαν? Έχω δει κάποια πράγματα στο Pinterest, τύπου με κάτι αστροναύτες, με κάτι πλανήτες. Δεν μπορώ. Με κάτι πλανήτες. Οπότε ίσως κάνω αυτό. Γιατί μιας που έχει και τη γη από πίσω, θα νομίζω ταιριάζει να είναι τέτοιο. Βέβαια και οι καμιλοπαρδάλες θα ταιριάζαν με τη γη από πίσω, γιατί ξέρεις, διαφορετική ήπειρος. Θα μεταφερθούμε λογικά, θα πάτε από εδώ μεριά. Ωραία, νομίζω είμαστε εντάξει εδώ. Φαίνεται εδώ ότι έχω 400 γράμματα. Θα ξεκινήσω από αυτό μόνο και μόνο για να κάνω τις άκρες, να μην τις πιάνω και να είναι καλύτερα. I don't even know. Αχ, το Pinterest μου πόσο χάλια με κάνει να νιώθω για τη ζωή μου. Θέλω να κάνω αυτήν εδώ τη φαλενίτσα. Δεν είναι τέλεια? Μια φαλενίτσα και μια καμιλοπάρδαλη, αλλά τότε μήπως το ζωικό βασίλειο το παρακάνω λίγο με το ζωικό βασίλειο. Αχ, παιδιά, θέλω κάποιον να με βοηθήσει σε αυτό. Ξέρεις τι, νομίζω θα κάνω αυτό. Μόνο και μόνο επειδή είναι ρολόι και επειδή βιάζεται, σκέφτομαι ότι θα έχει πλάκα. Οπότε θα κάνω αυτό. Καταλήξαμε. Πώς το έπαθα? Ωραία. Θα ξεκινήσουμε με το καμιλοπαρδαλάκι που τρέχει. Κυρίως γιατί θέλω να ξεμπερδεύω πρώτα με αυτό εδώ το και μετά να πιάσω το άλλο. Α, το πορτοκαλί μου νομίζω έχει πεθάνει. Τότε πάμε με τον παραδοσιακό τρόπο. Βάζουμε κίτρινο, βάζουμε κόκκινο και βάζουμε και λευκό. Τίποτα σημαντικό. Πες μου ότι ούτε το λευκό δουλεύει σήμερα. Πες μου ότι είσαι και εσύ άδεια, αγάπη μου. Γιατί εγώ δεν είμαι. Αλλά είναι πολλοί κόσμος. Ποιος το σκέφτηκε αυτό το σωληνάριο? Υπήρχε κάποιος που είπε καλή ιδέα. Μήπως είναι καλή ιδέα και εγώ απλά δεν μπορώ να την εκτιμήσω γιατί είμαι άχρηστη? Το σημερινό βίντεο είναι αφιέρωμα στο είσαι το τέρι μου. Φαίνεται τίποτα από αυτά που κάνω? Όχι, γιατί δεν προσπαθώ καν να φαίνεται. Άμα ξέρεις από επιστήμες, έτσι είναι. Όχι, νομίζω το βρήκα. Τώρα απλά το βάφω για να το σκεπάσω. Τους παλιούς σκοπούς που λέει και ο Τικ. Τι πόνο θα μου φέρει. Α, τώρα συνειδητοποιήσω ότι πρέπει κάπως να αποθηκεύσω. Ότι εδώ είναι το 12 π.χ. Έτσι ώστε να μπορέσω να τα ζωγραφίσω κάπου και μετά. Όμως τα δωροπάνω κρύβουν. Δεν μ' αρέσει πως εξελίσσεται αυτή η ιστορία. Δεν είναι ομοιόμορφο. Με το που βάφω το ένα, το παλιό ξεβάφεται. Πράγμα που δεν είναι στους σκοπούς μου. Άρε, τι τραβάω. Η ερημίσια. Νιώθω ότι θέλω να αγοράσω γκέσο. Τι είναι το γκέσο, δεν ξέρω, αλλά μοιάζει το κατάλληλο υλικό να αγοράσω έτσι ώστε να το βάζω ως βάση. Δεν βλέπετε, αλλά είναι αρκετά χάλια, ρε παιδιά. Έχει κενά και δεν θέλω να έχει κενά.
Καλά, εγώ δεν παίζει να φαίνομαι σε αυτό το πλάνο ποτέ. Για να δω. Α, είμαι πολύ κοντή. Οκ, φαίνομαι. Ξέρετε τι μπορώ να κάνω? Να κατέβω. Πόσο χαμηλά θα πέσω για αυτό το κανάλι? Μάλιστα. Πώς είναι αυτό το πλάνο, σας αρέσει? Δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Αλλά τουλάχιστον βλέπετε περίπου τι ζωγραφίζω. Κάτω στην άκρη, παρακαλώ πολύ. Που δεν είναι τίποτα σπουδαίο, η αλήθεια είναι. Νομίζω το βλέπουμε όλοι. Θέλω κάπως να γίνει ομοιόμορφο. Δεν είμαι πολύ αισιόδοξη. Δεν θέλω να νομίζετε ότι έχω τόσο μεγάλη ιδέα. Τον εαυτό μου χάνω. Να αφήσω και μια τρίχα μου πάνω να θυμάται τη θεία του. Έλα το άσπρο. Τίποτα σημαντικό. Κάποια στιγμή όταν θα έχω budget θα πάρω από αυτές τις κάμερες που κάνουν έτσι ωραία κοντινά και ASMR και δεν ξέρω τι. Και θα είμαστε όλοι καλύτερα. Οκ, αυτό το μισό δεν είναι ομοιόμορφο σε καμία περίπτωση, αλλά αν το δείτε από κοντά είναι αξιοπρεπές, θα έλεγα. Αλλά αυτό το μέταλλο στο χέρι μου, το συχαίνομαι, κάτι κάνει στον εγκέφαλό μου που δεν μπορώ. Νομίζετε θα πω ευλαμπία? Δεν στηρίζω αυτά τα τραγούδια. Θα πάρει πάρα πολύ ώρα, νιώθω αυτό, παιδιά. Και ναι, μεν έχω ρεπό, αλλά έχω και δουλειές να κάνω. Βασικά θα σου πω, νιώθω ότι πρέπει να περιμένω να στεγνώσει κάπως και μετά να πάω με την άλλη στρώση. Θα μου πεις, Δήμητρα, προφανώς. Και θα σου πω, ναι. Τι λάθος κάνω και όταν φτάνω είναι αργά. Ωραία, θα κάνω story time. Αλλά για να το κάνω αυτό πρέπει να θυμηθώ μια ιστορία και αυτό δεν είναι το φόρτο μου σε καμία περίπτωση. Α, θα μιλήσω για τον όνειρό μου. Λοιπόν, έτσι δεν το θυμάμαι τώρα γιατί έχω ώρα που ξύπνησα. Λυπάμαι γι' αυτό που ξύπνησα. Αλλά κάτι θυμάμαι το ότι ένιωθα ότι είναι μια γιαγιούλα που την βλέπω και μετά εξαφανίζεται και μετά ακούω τα βήματά της τύπου στο μαξιλάρι μου έτσι δίπλα. Είχε κάτι μικρά ποδαράκια και τα έκανε έτσι. Τύπου ήταν όντως τέτοιο μέγεθος. Και στο όνειρο γνώριζα ότι φταίει που διαβάζω το νεκροταφείο ζώων. Τώρα δεν κάνω κάτι, το βλέπετε κάπου. Βάζω τη βάση. Και πάμε πάλι στο λό, και πάμε πάλι στο λό. Δεν έχει στεγνώσει. Οπότε κάνουμε σύντομο break για διαφημίσεις. Where is my Falina? Where is it? Πέσε, δώσε μου λιγάκι ουρανό, πολύ ψήξα να το έριξα. Αυτό γιατί είναι 3? Δεν μ' αρέσει αυτό που βλέπω. Α, τώρα κατάλαβα τι έκανα. Έπαιρνα ως 12 το 10, αλλά δεν είναι αυτό το 12. Εδώ είναι το 12. Οπότε όταν προσπαθώ να σκεφτώ κάτι για να συζητήσω, δεν έχω τίποτα να συζητήσω και όλη την επόμενη μέρα σκέφτομαι πράγματα που θα μπορούσα να συζητήσω. Επίσης νομίζω το όνειρό μου σκηνοθετήθηκε από τον Clint Eastwood. Οπότε θεωρώ βγάζει νόημα. Αχ, Παναθέμασε! Εντάξει, ωραία είναι, μου αρέσει πως εξελίσσεται. Μπορεί να είναι μόνο μπλε και μπλε, αλλά μ' αρέσει πως εξελίσσεται. Που λέτε, εγώ στην καθημερινότητα δεν νιώθω την ανάγκη να ζωγραφίσω. Γιατί νιώθω ότι για να ζωγραφίσω πρέπει να είμαι σε μια ψυχική κατάσταση πάρα πολύ ήρεμη, την οποία δεν επιτυγχάνω ποτέ. Και γι' αυτό δεν ζωγραφίζω. Θα μου πείτε, μπορεί το να ζωγραφείς να σε κάνει να νιώθεις ήρεμη. Αλλά όχι, άμα δεν έχω άπλετο χρόνο μπροστά μου, που να μην με διακόψει κάτι, κάποιος κτλ. Και μπορώ με φως να ζωγραφίσω και να είμαι έτσι χαλαρή και αυτά. Βεβαίως, να κάτσω. Αλλά άμα δεν είναι έτσι, νιώθω αγχωμένη μονίμως. Τι γλυκούλη που είναι, πολύ μου αρέσει τελικά που διάλεξα να κάνω αυτό. Γιατί είναι μια γλύκα, σαν το baby που σε θανάσει. Εντάξει, κατά προσέγγιση μια χαρά είναι. Μέχρι να μάθει να λέει την ώρα. Αυτό στέλνωσε, τέλεια. Πάμε να σχηματίσουμε τότε το φαλενάκι. Εδώ είναι το κεφαλάκι. Κεφάλα. Ωραία, έχω την εντύπωση ότι κάπως κάτι έγινε. Μπορεί να έχω λανθασμένη εντύπωση. Τώρα τίποτα, παιδιά, κάνω τη φαλενίτσα. Ανασούλες στις μητούλες. Κλάψε γέλα.
γέλα, τις χρυσές ανέστε. Παραπαπα, παραπαπα, I can remember to forget you. Αυτό το βίντεο έχει καταλήξει στο απλά να είναι το musical μου. Εγώ παίζω την playlist μου. Προχωράει κάπως καλά, θεωρώ. Το πορτοκαλί νομίζω έχει όντως πραγματικά πεθάνει. Κάνει έναν απέσιο οίκο. Και έβγαλε ζουμάκια, γιατί δεν το ανακάτεψα από πριν. Όχι, δεν έχει πεθάνει, απλά δεν το είχα ανακατέψει. Τι βάζουνε μέσα. Ωραία, νομίζω είναι εντάξει, δεν είναι τέλειο, αλλά κανείς δεν είναι. Κάποιο συναγερμός έξω χτυπάει. Είναι βινγκ. Είδα στον ύπνο μου. Τελικά με κοιτάγες. Τελικά μου μίλαγες. Πού μπορώ να βρω ένα λευκό, καλό λευκό, που να είναι πολύ γεμάτο λευκό και να βάφει λευκά. Δηλαδή τώρα αυτό δεν πρέπει να το περάσω 3-4-5 στρώσεις για να γίνει. Πόσο χάλια το θες? Ναι. Όλα ήταν όλη η ζωή μου σαν και σήμερα. Δεν είχα, πάλι κοιμήθηκα σε αυτό το βίντεο. Για νομίζω το κατάφερα. Κατάφερα αυτό που έλεγα πριν. Με χαλάρωση ζωγραφική. Τέλειωσα το ένα. Απλό, λιτό και πέριτο θεωρώ. Τέλειο δεν είναι. Γιατί, μην τα ξαναλέω, κανείς δεν είναι τέλειος. Πρέπει να βρω ένα ρυθμό σε αυτά τα βίντεο, η αλήθεια είναι. Δεν έχω ρυθμό. Δεν ξέρω τι κάνω, πού είμαι και πού πάω. Δεν πάει καλά αυτό, δεν πάει. Τέλειωσα. Μου πήρε πάρα πολύ ώρα. Είμαι εδώ σίγουρα 2,5 ώρες. Αυτή είναι η καυλοπάρδαλη. Λοιπόν, τα αυτιά, κάποιο γονίδιο, κάποια μετάλλαξη, κάτι έγινε εδώ πέρα. Το κασκόλ, ναι. Το μηχανάκι επίσης, ναι. Τι να κάνω. Αυτό μου αρέσει πολύ περισσότερο. Αυτό είναι πιο ωραίο, όχι. Δεν ξέρω. Νομίζω. Ελπίζω να αρέσουν και στα μπέλη. Αυτά. Στην περίπτωση ήταν περισσότερο musical, παιδιά. Το μόνο που έκανα ήταν να τραγουδάω όσο ήταν η κάμερα ανοιχτή. Θα κάτσω να σκεφτώ αν θα έχει περισσότερο ενδιαφέρον και αν έχω την πολυτέλεια του χρόνου να γίνεται συζήτηση για κάτι πιο επικοδομητικό όσο ζωγραφίζω. Γιατί μου αρέσει το κόνσεπτ πολύ να ζωγραφίζω, αλλά δεν θεωρώ ότι έχει κανένα ενδιαφέρον να με βλέπετε να κάθομαι στη μούκα και να ζωγραφίζω. Τουλάχιστον όχι αντιγραφές. Αν είναι να ζωγραφίσω κάτι μόνη μου, ας κάθομαι, γιατί θα το κάνω τύπου μπρομπρός. Και θα λέω ότι εδώ πέρα βλέπω ένα δέντρο. Αυτό ήταν λοιπόν. Θα έλεγα ότι ελπίζω να σας άρεσε, αλλά νομίζω δεν θα σας άρεσε. Γενικά δεν ξέρω πώς βγήκε σαν βίντεο. Δεν νομίζω πως είπα πολλά, οπότε πώς να βγήκε και αυτό. Με τρομάζει και πάρα πολύ το ότι δεν θέλω να μου κάνουν bullying στο ίντερνετ, οπότε δεν θέλω να πω κάτι που δεν πρέπει να πω και να φάω κράξιμο. Θεωρώ ότι είναι πολύ νωρίς στην καριέρα μου γι' αυτό. Μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτά που ζωγράφισα, που κάποιος άλλος σκέφτηκε και εγώ τα αντέγραψα. Λοιπόν, έχω πάρα πολύ λίγο χρόνο γιατί τελείωσε ο αποθηκευτικός χώρος, οπότε σας χαιρετώ, τη λέμε σε ένα επόμενο βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε αυτό, αν θέλετε κάντε εγγραφή.